Καλημέρα, καλημέρα. Η ώρα είναι 8 και 4, είμαστε στο Βενιζέλος και ετοιμάζομαι για να πάω στα Τύρανα με τους γονείς μου. Καλά θα πάει αυτό. Έχω κοιμηθεί μόνο μισή ωρίτσα, θα δούμε πώς θα πάει και αυτό. Φύγαμε. Τι έγινε, μαμά? Για πες. Είναι πολύ ευτυχισμένη. Παπά σου πήρε τη θέση, μαμά. Πατά πόδι, παπά. Μόλις φτάσαμε στο αεροδρόμιο των Τυράννων και περιμένουμε το αυτοκίνητο που έχουμε νοικιάσει να έρθει ο κύριος εδώ πέρα να μας το παραδώσει. Έχουμε πάρει ένα τζιπάκι τύπου για να πάμε στις πιο δύσβατες περιοχές που θέλουμε. Το αμάξι κόστησε 180 ευρώ για 5 ημέρες. Σας βάζω εδώ πέρα και την εταιρεία για να τη βρείτε. Είναι 5 λεπτά μακριά με τα πόδια από το αεροδρόμιο και βολεύει πάρα πολύ γιατί έχει 24ωρο πάρκινγκ. Στάση για βενζίνη λοιπόν, και αφού βλέπουμε το σπίτι με τα βελάκια που είναι σήμα κατά τεθέν στα Τύρανα, πηγαίνουμε με τους γονείς μου για φαγητό στο κομπινάτ. Πήγαμε σε ένα εστιατόριο που είναι γνωστό στη γειτονιά για παραδοσιακό φαγητό. Εμείς φάγαμε χιλοπίτες με κοτόπουλο. Και όντας Αλβανοί που σεβόμαστε τον εαυτό μας, η πρώτη μέρα στην Αλβανία περιλαμβάνει διάφορες υποχρεώσεις και εννοείται συγγενείς και φίλους. Και έπειτα από όλο αυτό το τρέξιμο που είχαμε σε ρί, κάτσαμε να φάμε βραδινό στη γειτονιά μας. Καλημέρα, σήμερα είναι η δεύτερη μέρα. Εχθές η πρώτη μέρα είχε full επισκέψεις από συγγενείς και από φίλους. Και σήμερα ξεκινάει το tour. Εδώ οι γονείς ετοιμάζονται. Πήγαμε! Το tour ξεκινάει στα Τύρανα και οι διανυκτερεύσεις που θα κάνουμε θα είναι στην Κοριτσά, στο Περμετή, στο Μπεράτ και μετά πάλι πίσω στα Τύρανα. Η πρώτη στάση του ταξιδιού μας θα είναι στο Λιμπράς, σε ένα μέρος όπου θα κάτσουμε να πιούμε ένα καφεδάκι δίπλα στη φύση. Λοιπόν, Μιτσάρα, πώς σου φαίνεται η διαδρομή μέχρι στιγμής? Waarvoor shift? Die haben schon mich gesungen, hier Chauffeur. Πω. Guarda il pubblico chi sa vita parlo, ma a mensagera nostalgia, poi sono robotano sotto mera, girame Yeşillak. Ζανετούλα, τι λες μέχρι στιγμής? Αγάπη μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μου έκανα στον δρόμο. Γιατί το είχα ανάγκη. Wow. Το είχα ανάγκη. Πέρα από το να δίνουν μίνι συνεντεύξεις, οι γονείς μου είναι επίσης πολύ καλοί ξεναγοί. Μου εξηγούσαν και μου μάθαιναν διάφορα πράγματα για κάθε τι που βλέπαμε στον δρόμο. Όχι, δεν είναι θάλασσα αυτό που βλέπετε, είναι η λίμνη Οχρίδα, μία από τις βαθύτερες λίμνες στην Ευρώπη. Απέναντι είναι το χωριό Λύς και ακόμα πιο απέναντι η Βόρεια Μακεδονία. Εκείνη την ημέρα που ταξιδεύαμε ήταν όταν είχε έρθει κακοκαιρία Ντάνια στην Ελλάδα. Εμείς όμως συνεχίζουμε το δρόμο μας για το Ποκραντέτσι. Θέλαμε να κάνουμε μια στάση για το περίφημο ψαράκι του Ποκραντέτσι, αλλά επειδή είχε αργία εκείνη την ημέρα, δυστυχώς ήταν όλα κλειστά. Το ξενοδοχείο το κλείσαμε 1 με 2 ημέρες πριν, κόστισε 50 ευρώ το τρίγλινο για μια βραδιά και ήταν δίπλα στο κέντρο. Δίχως να χάσουμε κι άλλο χρόνο, πήγαμε μια βόλτα στο μικρό Παρίσι των Βαλκανίων, όπως λέγονταν κάποτε η Κοριτσά. Μπαμπά, τι κάνεις εκεί? Θα πάρεις τσιφτελί? Και επειδή πολλή βόλτα σου ανοίγει την όρεξη, πήγαμε για φαγητό. Άντε, γοζούα! Ένα από τα αγαπημένα μου αναψυκτικά κάθε φορά πάω στην Αλβανία είναι το μπράβο πράσινο μήλο. Εμείς πήραμε μια σαλατούλα, πιπεριές, πατάτες τηγανιτές και μια ποικιλία που είχε μέσα και κορνάτσα, ένα παραδοσιακό πιάτο της Κοριτσάς. Φιλάκι μπακ μανούλα! Όλα αυτά μαζί με τα ποτά μας κόστησαν περίπου 35 ευρώ. Και αφού φάγαμε λοιπόν, συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Μήπως σου φαίνονται γνώριμα όλα αυτά? Να είσαι σίγουρος πως θα βρεις πολλά ελληνικά προϊόντα στην Αλβανία. Η Κοριτσά είναι μια πολύ καθαρή πόλη με αρκετό πράσινο και καθώς κάνεις βόλτα μέσα από τα πάρκα της, θα βρεθείς στο ναό της Αναστάσεως. Όπου εδώ το Πάσχα γιορτάζεται πολύ πιο έντονα από την υπόλοιπη Αλβανία. Γίνεται ένας μικρός χαμός. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας απέναντι από το δρόμο που είναι η εκκλησία και πόσο μου αρέσουν αυτοί οι μεγάλοι πεζόδρομοι. Πόσο θα ήθελα να είχαμε κι εμείς στην Αθήνα.
Κοιτάξτε εδώ πέρα λεπτομέρεια στο θέατρο της Κοριτσάς. Και πάμε να δούμε το Χάνι Παζάριτ, ένα σημείο που κάνανε στάση οι ταξιδιώτες και οι έμποροι μαζί με τα άλογά τους, τα οποία τα αφήνανε κάτω, και πάνω ήταν τα δωμάτια στα οποία κοιμόντουσαν. Πλέον κάτω υπάρχει εστιατόριο και πάνω κανονικά δωμάτια για να αντινυκτερεύσεις. Μανούλα, τι έγινε? Καλά, μια χαρά. Σε κουράζεσαι? Εντάξει, δεν κουράστηκα, απλά περνάω καλά. Α, ωραία. Σ' αρέσει εδώ στο κέντρο? Βέβαια. Πιο πολύ μου άρεσε το Χάνι. Το Χάνι. Ναι. Καλημέρα. Λοιπόν, είναι η τρίτη μέρα σήμερα, Τετάρτη εδώ. Είναι 8 και 20 το πρωί. Είμαστε στο ξενοδοχείο στην Κοριτσά. Οι γονείς μου έχουν φύγει για ένα πρωινό καφεδάκι στην παλιά πόλη. Και έχω κάτσει εδώ πέρα να ετοιμάσω μερικά πράγματα. Είναι πολύ πιο ωραία από ό,τι περίμενα. Η διαδρομή ήταν πάρα πολύ όμορφη. Από τα Τύρανα μέχρι το Ελμπασάν, περίπου ήταν μέσα στο πράσινο. Οπότε αξίζει να την κάνετε στη διαδρομή. Επίσης, οι δρόμοι είναι πάρα πολύ άνετοι και καινούργοι. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα δηλαδή στην οδήγηση. Το φαγητό είναι εξαιρετικό. Καλά, είναι γνωστό ότι στην Αλβανία τα κρέατα είναι φοβερά και πάρα πολύ νόστιμα. Κάτι μικρό που θέλω να πω εδώ, που δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με το τουρισμό της Αλβανίας και τα μέρη, έχει να κάνει πιο πολύ με εμάς τους μετανάστες, πούμε, τα παιδιά της δεύτερης γενιάς των μεταναστών. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και περίεργο όταν γυρνάς στον τόπο σου, τον οποίο δεν έχει συνδέσει με κάποια άτομα συγκεκριμένα, και ξαφνικά αυτά τα άτομα δεν είναι εκεί. Όταν γυρνάς μετά από κάποια χρόνια στο σπίτι της γιαγιάς, ας πούμε, και η γιαγιά δεν είναι εκεί, και αντί να σε περιμένει με ανοιχτή αγκαλιά, πας και τη βλέπεις σε έναν τάφο, ας πούμε. Οκ, ξέρω, το έκανα λίγο βαρύ το κλίμα, αλλά αυτή είναι αλήθεια, και αυτή είναι μια αλήθεια της ξενιτιάς, ας πούμε. Αυτό βιώνουμε πολλές φορές όταν γυρνάμε στο τόπο μας. Πολλές φορές δεν βρίσκουμε τα άτομα τα οποία τα είχαμε εκεί πέρα και μας περιμένανε, και αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι του να πηγαίνεις στον τόπο σου. Κατά τα άλλα, βέβαια, υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ακόμα πιο δυστυχώς, οι οποίοι σε περιμένουν. Αλλά εντάξει, όταν δεν έχεις τη γιαγιά σου με τον παππού σου ή κάποια άλλα αγαπημένα πρόσωπα, είναι αρκετά δύσκολο. Αυτό. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Και επειδή μπορεί να σας πει κανένα λίγο, πάμε να σας γλυκάνω το πρωινό. Ναι, είχε και πρωινό σε αυτή τη τιμή. Δυστυχώς δεν την γλιτώσαμε τη βροχή, γι' αυτό πήγαμε στο εμπορικό για να αγοράσω μερικά φθινοπορεινά ρούχα για μένα. Τι είναι, ρε μαμά, μας έπιασε βροχή? Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Και μιας και σήμερα είναι η τελευταία μας ημέρα στην Κοριτσά, συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο κέντρο, αλλά δυστυχώς λόγω του βροχερού καιρού πολλά μαγαζιά ήταν κλειστά. Εδώ βρισκόμαστε στην παλιά γειτονιά της Κοριτσάς, όπου θα βρούμε παλιά αρχαιωτικά, παλιά σπίτια και ιστορικά κτίρια. Αυτό ήταν το σοφάτι της πόρτας, ήταν πιο μεγάλο με πέτρες, και το πρωί καθαρίζανε οι γυναίκες και καθόταν εδώ, τα είπαν με τη γειτονιά, πίνωνε το καφέ. Τι ωραία! Ήταν πολύ ωραία. Μαμά, για πες, κάτι μου έλεγες πριν για τα σπίτια εδώ πέρα. Gjithë spite vjetra ishin larg Shkodrës dhe pazari ishte poshtë, sepse bëj pazar, vinin me kafshë, vinin me bakti, dhe pazari Korçës ishte poshtë, kurse shtëpiat ishin larg që mos vinin të ere keqe. Μιλάμε σε φοβερός ξεναγός. Εννοείται πως κάναμε μια στάση στην καινούργια αγορά τροφίμων της Κοριτσάς για να πάρουμε τοπικά προϊόντα και να τα φέρουμε στην Αθήνα. Ο χώρος και γενικά η οργάνωση αυτού του μέρους μου θύμισε πάρα πολύ τις αγορές που είχα συναντήσει στην κεντρική Ευρώπη. Με το ένα χέρι πιάνω το τιμόνι και με το άλλο το κινητό για να σας βγάλω πλάνα. Γι' αυτό κι εσείς δέστε καλά τις ζώνες σας, γιατί πάμε στην επόμενή μας πόλη, το Βοσκοπόη, ή αλλιώς τη Μοσχόπολης, μισή ώρα μακριά από την Κοριτσά, με εύκολη διαδρομή, λίγες στροφούλες πάνω στα βουνά και τσουπ, φτάσαμε.
Το Βοσκοπόη είναι ένα μέρος με αξιοσημείωτη ιστορία, αξίζει να την ψάξετε, έχει πολλές εκκλησίες από τη Βυζαντινή περίοδο και ο τουρισμός συνέχεια ανεβαίνει. Προσωπικά εμένα το μέρος μου θύμισε κάτι μεταξύ Ελάτης και Ζαγοροχωρίων. Εγώ και η μητέρα μου θέλαμε να δούμε την εκκλησία του προφήτη Ηλία. Αφού μας βοήθησε αυτή η γλυκύτατη κυρία με οδηγίες, ανεβήκαμε το λόφο και πλησιάζουμε προς την εκκλησία. Φτάσαμε σχεδόν στην μια εκκλησία. Η θέα από εδώ είναι ήδη πάρα πολύ ωραία. Φαίνεται πως έχει μεγάλη ανάπτυξη. Χτίζονται πολλά ξενοδοχεία και σπίτια και πιστεύω θα γίνει ένα από τα πιο hot μέρη για χειμερινές διακοπές. Έμεινα έκπληκτη όταν είδα το εσωτερικό της εκκλησίας και προσπαθούσα να φανταστώ πώς θα ήταν όταν χτίστηκε. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην πόλη, ψωνίζοντας μερικά τοπικά φρούτα και λαχανικά για το δρόμο. Και φτάνουμε στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου, μια εκκλησία που βρίσκεται κοντά στο κέντρο της Μοσχόπολης. Δυστυχώς όμως έκλεινε εκείνη την ώρα, αλλά ευτυχώς ήταν εκεί ο κύριος, ο οποίος έκανε συντήρηση στις τοιχογραφίες. Όπως βλέπετε αυτόν το πριν και αυτό είναι το μετά από τη συντήρησή του. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και ανεβαίνουμε λίγο πιο βόρεια, να πάμε στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Βρίσκεται σε ένα πολύ ωραίο σημείο με πολύ ωραία θέα και αυλή, ωστόσο ο κύριος που είναι εκεί πέρα δεν μας επέτρεπε να βγάλουμε βίντεο και φωτογραφίες για να σας δείξω τις τοιχογραφίες που έχει μέσα, γι' αυτό και εγώ σας προσκαλώ να πάτε να το δείτε εσείς γιατί είναι πραγματικά υπέροχες. Φεύγουμε από τη Βοσκοπόη και οδεύουμε προς ένα σημείο που μας πρότειναν κάποιοι ντόπιοι, στο Σόφρα Κολονιάρε, και ψάχναμε να βρούμε πού είναι αυτό. Μπήκαμε λοιπόν στο καινούργιο δρόμο, όπου ήταν μέχρι ένα σημείο, μετά χαθήκαμε και αυτός ο πολύ γλυκούλης κύριος μας έδειξε πού να πάμε και μας είπε ότι αν δεν έχετε πού να μείνετε, ελάτε να σας φιλοξενήσω εγώ, αλλά ωστόσο το καταφέραμε και φτάσαμε. Αυτό το μέρος είναι ένα από τα αγαπημένα μου σημεία στην Αλβανία και θέλω σίγουρα να ξαναπάω. Ένα μέρος με πολλά παραδοσιακά αλβανικά στοιχεία, εξαιρετικό φαγητό και ζεστούς ανθρώπους. Τόσο ζεστούς όσο αυτό το λακρόρ, μια αλβανική παραδοσιακή πίτα. Αποφασίσαμε να μείνουμε εδώ το βράδυ. Γι' αυτό και εμείς αφήσαμε τα πράγματά μας στο ξενοδοχείο, μπήκαμε στο αυτοκίνητο για να πάμε στο Ερσέκ, μια πόλη 20 λεπτά μακριά. Κάναμε μια στάση για γλυκό, όπου 3 γλυκά και 3 μπάλες παγωτό, παιδιά, κοστίσανε 6 ευρώ. Και αφού γλυκαθήκαμε, γυρίσαμε πίσω στο ξενοδοχείο για να πιούμε λίγη μπύρα με τον πατέρα μου, μιας και δεν θα οδηγούσα άλλο εκείνη την ημέρα, και τα υπόλοιπα θα στα πω στο Part 2.